τους πείσουμε. Πάμε, τους έχουμε σήμερα. Τι να παίξουμε? Πάμε ρολόι. Ναι, στεράρα και εσύ να κάνεις πάνω στην ιστορία. Πάμε, λάκκο. Γεια ρε, συγγνώμη που άργησα. Δεν πειράζει πολύ, πάμε οι άλλοι ξεκινήσουν. Άντε, αργήσου. Ναι. Από εδώ Άγγελος. Γεια σας. Πώς σας λένε? Δημήτρη. Οκ. Πάμε να αφήσουμε τσάντες και έρχομαι. Γεια σας. Το τζάμπολ είναι ψηλή, έτσι. Ναι. Ωραία. Ωραία, τι, πέτω την μπάλα. Οκ. Έλα εδώ. Γιάννη, θες να παρακολουθήσεις τον αγώνα? Ναι, είναι γνωστή και θέλω να τον δω. Μπορείς να τους φωνάξεις, δεν μπορώ να ανεβάσω μόνο το καροτσάκι. Είναι ήδη εκεί. Γεια. Βρε, καλώς τον Γιάννη. Σε περιμέναμε. Είσαι πιστός στο ραντεβού σου. Μπορείτε να μας δείξετε να ανεβάσουμε το καροτσάκι? Φυσικά. Συγχρονισμός. Έλεγα να ψάξω τον Γιάννη. Ένα, δύο, τρία. Κατεβάσαμε. Επιτέλους. Πώς είναι το σκορ? 18. Έχουμε συμφωνήσει να νικήσει όποιος φτάσει πρώτος στα 20. Μέχρι τώρα νικάει η ομάδα εκείνη του Κακομοίρη. Με το πράσινο. Πάμε να κάνουμε κερκίδα, να τονώσουμε τη δικιά μας παράτα Δημήτρη. Ο τελευταίος είναι σαν τα φράκατε! Γιάννη, είναι καλά. Ναι. Άρα μπορώ να βγάλω διαβάστη. Αν χρειαστείς κάτι. Ξέρω. Τώρα έρχομαι. Ωραία, συγγνώμη. Αρχίζουμε. Κόψε. Να κόψεις. Καταλάβετε το σύστημα. Ναι. Ωραία. Βασικά, όχι. Γιάννη, σήκω. Εγώ δεν μπορώ να περπατήσω. Θες να παίξω και μπάσκετ? Έλα, μην φοβάσαι, θα το καταφέρεις. Δεν ξέρω. Μην με κοροϊδεύεις, προχώρα και εκεί να βάλεις και τρίποντο μπορείς. Ή δίποντο τέλος πάντων το έχεις. Δεν το πιστεύω.
Ποτέ. Όλα τα κάνεις, γρήγορα να προλάβουμε. Τι, Τον αγώνα. Αν νικήσεις θα πανηγυρίσει όλο το στάδιο και χάρη σου. δεν ξέρω. Παλιά ήξερα μπάσκετ. Όμως τώρα. Τι γίνεται εδώ και κυρίως ποιος εσύ. Όχι. Όλα ήταν δηλαδή ένα όνειρο, Ναι. Μάλλον κοιμόσουν. Σε ρώτησα κάτι, νεαρέ. Θα έπεφτα, εγώ τώρα να πιάσω. Και τότε γιατί τα παπούτσια του είναι λυμμένα. Δεν ξέρω. Μη λες δεν ξέρω. Σε είδα. Σε βιντεοσκόπησα. Δεν τρέπεσαι ρε. Ποια τα κάνω τα παπούτσια. Τα πάλιο παπούτσια βασικά. Μα, Μου είναι άχρηστα. μα, Τα θες. Τέλος πάντων, ας πηγαίνουμε Πάμε τώρα. παιδιά. νεαρέ εξαφανίσου, αλλιώς θα καλέσω την αστυνομία. Μην τρακούς. Πάντα. Σε ευχαριστώ γι' αυτό. Θα το φοράω. Μόνο όταν θα παίζεις με την ομάδα μου μπάσκετ, θα μου λες πού θες να σε αφήνω και θα σουτάρεις. Μα δεν ξέρω πώς σε λένε. Άγγελο, ξέρω. Ζήλεψα. Εγώ τα παπούτσια σου, εσύ τα πόδια μου. Λοιπόν, θες να γίνω τα πόδια σου και να σε πηγαίνω όπου θέλεις και εσύ να γίνεις τα χέρια μου και να σουτάρεις. Ναι. Την επόμενη Κυριακή, ίδιο μέρος, ίδια ώρα. Έγινε. Bye. Λέμε.